Πάντως αυτή η ιστορία με τους μεγάλους δεν πάει άλλο. Δεν πάει άλλο. Έχει κανείς κομμωδία. Πολύ πριν σφυρίξει τον πέναλτι στον Ολυμπιακό, για 10 λεπτά περίπου, εκεί που πίεζε ο Ολυμπιακός χωρίς να κάνει σπουδαίες ευκαιρίες παρά μόνο αυτή του Νούνιες, μια ξυπαπής και παλιά που βγήκε out, ο διαιτητής ντε καλά να βάλει τον Ολυμπιακό μες στην περιοχή του Άρη. Ένας Άρης που ναι μεν είχε μπροστοχωρήσει, ένας Ολυμπιακός που είχε βρει χώρο και είχε εξυπηρετηθεί πολύ ο Στολτίδης από την είσοδο του Λεντέσμα και έβρισκε χώρους και το έπαιζε Τζόρτζεβιτς ο Στολτίδης από αριστερά, αλλά χωρίς να γίνει ιδιαίτερα επικίνδυνος. Πλακώθηκε ο Κόρακας, φρου και πάλι φρου και πάλι φρου και πάλι φάουλ και πάλι φάουλ, και έλεγες μα δεν θα γίνει μια φάση μες στην περιοχή, θα σφυρίξει πέναλτι. Όπερ και έγινε το. Και πήγε μετά ο Τζόρτζεβιτς, ο συνήθως το στάζει στο σίδερο και πανηγύριζε. Έχει το θάρρος και πανηγυρίζει, είναι τρομερό αυτό. Δεν έχει βάζει καμιά 60 πέναλτι στην καριέρα του στον Ολυμπιακό, από τα 60 τα 40 είναι παραμυθένια και μετά πανηγυρίζει. Τι σου είχε χαρακτήρας είναι αυτό? Αν δεν τρέπεται λίγο ώρα. Δεν είχε τσίπα πάνω του. Η υποχρέωσή σου να βάλεις γκολ. Το καταλαβαίνω ότι είσαι επαγγελματίας να βάλεις γκολ. Αλλά είναι και επαγγελματίας στους πανηγυρισμούς. Το βάλεις μου αδερφέ μου, κάνεις έτσι. Το κουράδο κάστο δηλαδή κέρδισες. Επειδή το θέλει ο διαιτητής. Τα ίδια και στον Παναθηναϊκό. Θυμάμαι στο μάτσι εκείνο να πούμε που έπαιζε ο Καραγκούνης παραμυθένια. Φρούνε τον κοράκι πέναλτι. Τι είναι αυτά? Τι είναι αυτά ρε? Πού θα πάει αυτή η ιστορία? Και θα λέει ένας άνθρωπος που δεν ασχολείται με τη διαιτησία, αλλά βγαίνει τα ρούχα σου. Ξέρετε πάρα πολύ καλά ότι όταν έρχεται το θέμα στη διαιτησία, τα αποφεύγουν σε τον διάλογο όπως το διάλογο στο λιμάνι. Δεν κάνω κέφι να μιλάω για διαιτησία, ρε παιδί μου. Δεν κάνω κέφι να δηλητηριάζω τις ψυχούλες των μικρών παιδιών. Αλλά νησάφι, ρε παιδί μου. Νησάφι πια. Πού θα πάει αυτή η ιστορία? Αυτό καταλαμμένο το πέναλτι. Τι εφεύρεση είναι αυτή, ρε? Σου αφήνει το offside, λες μπορεί και να μην το βάλει. Αλλά αυτή η εκτέλεση στο απόσπασμα, στα 9 μέτρα, επισκοπών πυρ και να παρηγύριζε ο άλλος στο θάνατο. Τρομερά πράγματα, ρε παιδί. Δεν με ενδιαφέρει τι θα πει ο Βαρούχας, τι θα πει ο Βασιλάκης, τι θα πει ο καθένας. Με ενδιαφέρει τι βλέπω εγώ. Εγώ που τα βλέπω εντελώς ουδέτερα, που δεν φοράω κόκκινα, πράσινα, κίτρινα και μπλε γυαλιά και μπορώ να κρίνω με την πείρα που έχω βλέποντας τόσα χρόνια μπάλα. Βλέπω το διαιτητή που πάει γυρεύοντας. Και μετά που λες δεν είχε δίκιο ο Ζήκος που έλεγε ότι παίζουν οι άλλοι χεσμένοι. Χεσμένοι παίζουν μέσα στα δεν παίζουνε. Άχες τι παίζουνε. Τρέχει κουράδα από τον κόλλο. Αγανακτήσε παιδί μου. Και μου πείτε τώρα εγώ ότι υποστηρίζω Καρανάρη. Και έδειξε το Ολυμπιακέ. Ότι είσαι καλύτερος. Είσαι καλύτερος. Καμία αμφιβολία. Ποιος το αμφισβητεί? Κέρδισε έτσι ρε παιδί μου. Ας σταματήσει πια αυτό το παραμύθι με τα κοράκια. Τόσα χρόνια να μας έχουν πει το αίμα.